Μόνος. Μόνη. Φοβάμαι. Φως. Πόνο. Σιωπή. Αγκαλιά. Φεύγω. Αγαπάς. Πληγές. Ξένος. Σκοτάδι. Αύριο. Ο άνθρωπος του σήμερα σπάνια είναι μόνος του. Από το πρωί που ξυπνάει μέχρι να κοιμηθεί περιτριγυρίζεται από ανθρώπους. Κοινωνικές εκδηλώσεις, φίλοι, οικογένεια, δουλειά. Κι όμως, ο άνθρωπος του σήμερα αισθάνεται πιο μόνος από ποτέ. Οι σχέσεις γίνονται πιο απαιτητικές, πιο περίπλοκες. Ο άνθρωπος του σήμερα απομακρύνεται από τους άλλους και από τον εαυτό του. Από ξένους. Ο άνθρωπος του σήμερα χρειάζεται μια αγκαλιά.